Κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε σε άλλο ένα βίντεο από την ομάδα του Trader24.gr. Η μετοχή της Tractor Supply βρέθηκε σε υπεραγορασμένη ζώνη μετά την κατοχήρωση των $220 και δείχνει να έχει καύσιμα να κινηθεί προς τα 265, ειδικά εφόσον βγάλει όγκους πάνω από τα 230. Η κοντινή στήριξη παραμένει η περιοχή συσσόρευση $222 με το stop κάτω από 203 σε κλείσιμο ημέρας. Ενθαρρυντική για την πορεία της μετοχής είναι η εικόνα των χρηματοοικονομικών μεγεθών της εταιρείας, τα οποία για το γάμα τρίμηνο τέλους κατέρευσαν θετικές μεταβολές. Ειδικότερα, τα έσοδα της εταιρείας κατέρευσαν μεταβολή συν 15,8% σε ετήσια βάση και άγγιξαν τα 3 δισεκατομμύρια, γεγονός που μεταφράστηκε σε αύξηση 17,7% των κερδών, τα οποία βρέθηκαν στα $224,4 εκατομμύρια. Αντίστοιχη μεταβολή συν 17,9% σημείωσε το λειτουργικό κέρδος καρφαλώντας στα $297 εκατομμύρια. Επιπλέον, αξίζει να σημειωθεί πως εντός του γάμα τριμήνου η εταιρεία επέστρεψε στους μετόχους συνολικά $200,6 εκατομμύρια, 141,3 εκατομμύρια με τη μορφή επαναγοράς ιδίων μετοχών και 59,4 εκατομμύρια με τη μορφή μερίσματος. Τέλος, η εταιρεία άνοιξε 12 νέα καταστήματα, γεγονός που πιστοποιεί τη δυναμική της και τη συνεχή μεγέθυνσή της. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο από την ομάδα του Trader24.gr. Για να είστε πάντα ενήμεροι για τις αγορές, πατήστε το subscribe και εγγραφείτε στο κανάλι μας.